Γεια σας. Από την πανέμορφη Σεβίλη και ζεστή Σεβίλη, όπου τις επόμενες 48 ώρες θα περπατήσουμε. Περπατάω. Θα εξερευνήσουμε την πόλη. Μερκαδόνα. Και θα πάμε να δούμε το Παναθηναϊκός Real Betis. Παρ' όλα αυτά, ας πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Λοιπόν, γεια σας. Δευτέρα 16 Μαρτίου σήμερα και συγκεκριμένα η ώρα είναι 6 και 20. Εγώ κατά τις 7-7.30 πρέπει να φύγω να πάρω δρόμιο. Σε περίπτωση που δεν σας έχω εξηγήσει ποιο είναι το ταξίδι μου, κάτσε να σας πω τώρα. Το ταξίδι μου λοιπόν ξεκινάει στο Τορόντο, όπου θα πάρω μια 8ωρη πτήση για να πάω στο Λονδίνο. Εκεί θα κάτσω 5 ώρες για να πάρω ξανά το αεροπλάνο και να πετάξω 3 ώρες προς τη Σεβίλη. Και στο γυρισμό Θα ξεκινήσουμε από τη Σεβίλη, θα πετάξουμε 2,5 ώρες προς το Παρίσι, θα περιμένουμε εκεί πέρα ένα 3ωρο, θα πάρουμε μια 8ωρη πτήση από το Παρίσι στο Μόντρεαλ και αφού περιμένουμε 2 ώρες στο Μόντρεαλ θα πετάξουμε ξανά προς το Τορόντο. ελπίζω να κερδίσουμε anyway. Θέλω να σας μοιραστώ όμως λίγο τον πόνο μου. Χθες αποφάσισε μια κορνίζα να πέσει κάτω. Εδώ πέρα βλέπετε αυτή είναι η φανέλα Jurisic από το παιχνίδι με τους Rangers που είχα πάει και έπεσε κάτω και έσπασε. Και τώρα ο τοίχος τώρα είναι κενός και επίσης κατέστρεψα λίγο τον τοίχο. Οπότε πρέπει να το φτιάξω αυτό να γυρίσω. Τα πράγματά μου είναι όλα έτοιμα εδώ, μια χαρά, είμαστε έτοιμοι. Οπότε το μόνο που μένει είναι εγώ να πάρω τα πόδια μου και να πάω στο κεντρικό σταθμό του Τορόντο εδώ για να πάρω το τρένο και να πάω στο αεροδρόμιο. Το πρόβλημα όμως είναι, παιδιά, χιονίζει ή βρέχει, δεν μπορώ να καταλάβω τι είναι. Ένα από τα δύο είναι. Ευτυχώς στη Σεβίλη όμως θα έχει ζέστη. Και ένα δεύτερο πρόβλημα είναι ότι εγώ ήθελα να πάρω μαζί μου το drone. Τσέκαρα παντού, τσέκαρα online και η Σεβίλη είναι no-fly zone. Οπότε αυτά που είχα στο μυαλό μου δεν θα τα κάνουμε. Πάμε τώρα αεροδρόμιο και σκάμε μαζί Σεβίλη. Σε κάποιες ώρες από τώρα, σε 18 ώρες από τώρα, 19 ώρες. Παιδιά, χιονίζει. Ο καιρός είναι ό,τι χειρότερο. Ανυπομονώ να φτάσω στην Ισπανία. Επειδή είχα γίνει μουσκεμ όμως, αποφάσισα απλά να πάρω το υπόγειο τούνελ του Τορόντο, άσχετο ότι παίρνοντας το τούνελ θα έκανα ολόκληρο κύκλο. Τουλάχιστον ήταν στεγνά. Λοιπόν, παιδιά, είμαι τέλος στο αεροδρόμιο. Η ώρα έχει πάει 8 και 50. Πτήση μου είναι 10 και 35. Είμαι full πτώμα και έχουμε μπροστά μας 7 ώρη πτήση Λονδίνο, 5 ώρες connection, άλλη μια 3 ώρη πτήση για να φτάσουμε σε Βίλη. Δηλαδή χαλαρά. Είμαι εδώ πέρα, εγώ τρώω. Πήρω την πυρίτσα μου και τρώω. Μάλλον θα τα πούμε Λονδίνο. Bon appetit. Επιτέλους η ώρα έφτασε για να μπούμε στο αεροπλάνο. Παρ' όλα αυτά, επειδή χιόνιζε και είχε πάγο, έπρεπε πρώτα να μας κάνουν de-ice. Λοιπόν, να σας δώσω ένα γρήγορο ρεζούμε τι έχει γίνει εδώ. Για να μπει στην Αγγλία, πρέπει να έχει ένα πράγμα που λέγεται ETA. Εγώ αυτό το πράγμα δεν το είχα. Γιατί λέω εντάξει, μωρέ, θα φτάσω και θα πω κατευθείαν στο gate και λέγω μπλε. Βέβαια, αυτό το αεροδρόμιο σου λέει ότι πρέπει να βγει, πρέπει να κάνει passport control και μετά να ξαναμπεί, να ξαναπεράσει security. Οπότε εγώ πήγα στο μασίνι εκεί πέρα και είμαι στη φάση αν περάσει αυτό, πέρασε. Και πέρασε. Γιατί παίζει να έχω το ETA από τη Σκωτία. Τώρα κάθομαι εδώ πέρα, πεινάω, είμαι πτώμα. Είδα από τι χειρότερε πτήσει που έχω κάνει. Η ώρα είναι 11 και 4. Πτήση μου είναι στι 3 και 20. Δεν περνάω καλά. Αλλά εντάξει, worth it. Worth it. Και αφού πέρασαν 7 ώρες, Γεια σας παιδιά, τα κατάφερα. Η ώρα είναι 8 και 20 και πριν 10 λεπτά μπήκα στο Airbnb. Παρ' όλα αυτά είμαι σε Βίλη, πρέπει να κοιμηθώ και πριν το κάνω αυτό θέλω να σας κάνω ένα tour του Airbnb. Εδώ είναι η πόρτα που μπαίνεις και βρίσκεις μπροστά σου ένα καναπέ εκεί και έναν άλλο καναπέ εδώ. Εδώ είναι αυτό και αυτό. Εδώ είναι η κουζίνα, είναι αυτό το στη γωνία. Πλυντήριο και μπάνιο. Και το δωμάτιό μου είναι αυτό. Αυτό είναι άλλου ανθρώπου. Εγώ με το room 1. Ωραία. Και αυτό εδώ είναι το δωμάτιό μου. Και αυτό είμαι εγώ. Γεια σας. Συνολικά πρέπει να έκανα κάπου στις 19 ώρες ταξίδι. Και μετά έχω να πάω και πίσω. Που είναι ακόμα χειρότερο. Ελπίζω να κερδίσουμε, ρε, γιατί αυτό που περνάω είναι μαρτύριο σήμερα. Παρ' όλα αυτά we made it, so that's cool. Ίσως παραγγείλω κάτι να φάω, γιατί δεν έχω καμία όρεξη να βγω έξω. Για να είμαι όλο hyped αύριο, γιατί έχουμε πράγματα να κάνουμε αύριο. Έχουμε πολύ ωραία πράγματα να κάνουμε αύριο. Θα έχει και εκπλήξεις. Λοιπόν, τα λέμε αύριο. Καλημέρα σας. Κάτσε, γιατί αισθάνομαι ότι το έχω ξανακάνει εγώ αυτό. Τέλος πάντων, day 2. Πάμε να δούμε την πόλη. Εν τω μεταξύ, στα πρώτα 10 μου βήματα πάτσα σκατούλες. Δεν ξέρω αν είναι κάποιο σημάδι αυτό. Παρ' όλα αυτά έγινε. Έγινα trigger και όλα καλά. Τέλος πάντων, σήμερα δεν θα να ξυπνήσω στις 9. Η ώρα έχει πάει το 10.30 γιατί δεν μπορούσα να ξυπνήσω. Ήμουν τόσο κουρασμένος που ειλικρινά σας μιλάω. Αν μπορούσα να κοιμηθώ κι άλλο, θα το έκανα. Γιατί έχει σκατούλες παντού. Πάντων, λοιπόν, το πλάνο τώρα είναι να πάω να βρω ένα καφέ, να πάρω κάτι να φάω και μετά θέλω να πάω να δω τα δύο γήπεδα. Θέλω να δω το γήπεδο της Real Betis και της Σεβίλης. Τώρα δεν ξέρω που πάω. Έχει ένα σχολείο εδώ δίπλα. Δεν πάω στο σχολείο γιατί έχω τελειώσει το σχολείο. Δεν ξέρω τι λέω. Πάμε. μπορεί εγώ να έπαιζα real life ναρκαλιευτή, παρόλα αυτά είχα πάθει πλάκα με τον καιρό. Εγώ άφησα εδώ το Ρόντο με -2 και χιόνι και τώρα είμαι στους 20 βαθμούς. Οπότε this is great. This is insane. Εν τω μεταξύ σήμερα στις 6 άρχισε να χτυπάει ένα ξυπνητήρι έξω από το building. Δεν ξέρω ποιος ήταν. Και δεν μπορούσα να κοιμηθώ. Παιδιά, η ώρα είναι 6:26 και εδώ και 26 λεπτά ακούγεται ένα ξυπνητήρι που
Πραγματικά δεν ξέρω αν είναι global ξυπνητήρι για να ξυπνήσει όλη η Μαγιόρκα. Ποια Μαγιόρκα? Η Σεβίλη. Μ' ακούτε? Μη σπάσει τα νεύρα και θέλω να ξανακοιμηθώ και δεν μπορώ. Αυτό ήθελα απλά να το μοιραστώ μαζί σας. Σαν σωστός vlogger πρέπει να ξέρετε τι γίνεται. Όσο εσείς μαθαίνατε για το πώς κοιμήθηκα, εγώ συνέχισα να περπατάω. Λοιπόν, εξερευνητής Ανδρέας εδώ. Θέλω να σας ενημερώσω ότι περπατάω εδώ και κανένα 20 λεπτό. Παιδιά, η Σεβίλη, όπως γενικά η Ισπανία, είναι σαν την Ελλάδα, απλά με ένα καφέ φίλτρο. Γιατί τα περισσότερα πράγματα είναι καφέ. Για παράδειγμα, δείτε εδώ. Καφέ μπεζ. Ωραία, απόγνωση του καφέ. Οπότε αισθάνομαι σαν το σπίτι μου. Το μόνο που λείπει είναι ένας φούρνος για να πάρω ένα κρουασάν και ένα φραντεσπρέσο. Αλλά θα το βρούμε κι αυτό. Φόγατε, εγώ θα περάσω. Και αν με χτυπήσει κάποιος, με χτύπησε. Συνεχίζω, εγώ προσπαθώ να φτάσω στο γήπεδο κάποτε. Βλέπετε εδώ που αυτός ο δρόμος λέγεται Avenue de Kansas City. Γιατί? Τι στο Σίγμα. Νομίζω βρήκα το κεντρικό σταθμό τρένου της Σεβίλης. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί εδώ έχει πολλά μπάσεις, εκεί έχει McDonald's, εκεί έχει ταξί πολλά, και εκεί έχει ποδήλατα και μηχανές. Και εκεί έχει ένα ξενοδοχείο. Και έχει πολλούς τύπους που έχουν βαλίτσες. Οπότε πρέπει να είναι αυτό που είπα. Παρόλο που ο detective Ανδρέας έκλεισε μία ακόμα υπόθεση με επιτυχία, είχε ακόμα απορίες. Ρε, αποφασίστε. Στη Σεβίλη είμαι ή στο Κάνσας. Και έτσι, χαμένος κάπου στον κόσμο, ήρθε η ώρα για φαγητό. Επειδή όταν έμενα στην Πάλμα, στη Μαγιόρκα, ερχόμουν στο Μερκαδόνα συνέχεια. Θέλω να σας δείξω 2-3 πράγματα που αν έρθετε πρέπει να δοκιμάσετε. Full φθηνό κρασί, δεν έχει σημασία τι θα πάρετε. Αυτά εδώ τα πατατάκια είναι next level. Sweet chili lime, κάντε trust. Αυτά εδώ τα fake Oreos, κάντε trust. Όλες αυτές οι πρωτεΐνες είναι άρρωστες. Και πιο συγκεκριμένα αυτή εδώ που είναι κρέμα καραμελέ. Και το τελευταίο πράγμα είναι αυτό εδώ πέρα το cheesecake. Αυτό το cheesecake δεν παίζεται. Ευχαριστώ που είδατε. Πάμε στο Μερκαδόνα με τον Ανδρέα. Αφού έφαγα αυτό το κρουασάν και ήπια λίγο νερό, άρχισα ξανά το περπάτημα. Και ευτυχώς ήμασταν πολύ κοντά στο γήπεδο της Σεβίλης. Λοιπόν, καλώς ορίσατε στο γήπεδο της Σεβίλης, το εστάδιο Ραμόν Σάντσες Πιθουάν, κάπως έτσι παίζει να λέγεται, είναι εδώ μπροστά μου. Εδώ πέρα παίζει ο Οδυσσέας Βλαχοδήμος, πρώην τερματοφύλακας του Παναθηναϊκού και νυν της Εθνικής Ελλάδος. Έχει χωρητικότητα κοντά στις 43.000. Χτίστηκε το 1955. Παρ' όλα αυτά έχει γίνει renovation, γι' αυτό είναι έτσι ωραίο. Το βράδυ γύρω-γύρω φωτίζει κόκκινο και είναι cool. Και αυτό έγινε το 2017. Ευτυχώς δεν θα μπω μέσα, γιατί δεν έχω κλείσει κάποιο tour ή κάτι. Δεν υπάρχει χρόνος. Ναι, εντάξει, cool είναι. Θα ήθελα να το δω από μέσα. Παρ' όλα αυτά έχει αέρα. Και ελπίζω να μ' ακούτε. Μ' ακούτε? Ελπίζω. Βέβαια, έχουμε να δούμε ένα ακόμα γήπεδο της Real Betis. Οπότε πρέπει να πάω προς τα εκεί. Και αυτό να σας πω πόση ώρα είναι από εδώ. Παιδιά, είναι 51 λεπτά με τα πόδια. 3,7 χιλιόμετρα. Κάνε like και subscribe γιατί θα περπατήσω πάρα πολύ σήμερα. Λοιπόν, εν τω μεταξύ από πίσω μου το γήπεδο και από πίσω μου είναι ένα εμπορικό κέντρο. Μετά από αυτή τη σοβαρή ανακάλυψη του εμπορικού κέντρου / γήπεδο, δεν περπάτησα πολύ και έπεσα πάνω σε μία έκπληξη. Παιδιά, έπεσα πάνω στην αποστολή του Παναθηναϊκού. Ό,τι να είναι. Οκ. Πώς βρέθηκα εγώ εδώ? Οκ, δείτε εδώ κατάσταση τώρα. Τελείω στην τύχη. Εγώ έπεσα εδώ. Ωραία. Μάλιστα. Παιδιά, σας το χείζομαι. Εγώ απλά περπάταγα. Alright. Οκ. Πάρα πολύ αστείο. Πάρα πολύ αστείο αυτό που έγινε. Συνεχίζω μέσα για το γήπεδο όμως. Είμαι στη χαρά πλέον και αφού έτρωγα τα χιλιόμετρα με το κουτάλι, φτάσαμε στο γήπεδο της Real Betis. Καλώς ήρθατε λοιπόν 3 χιλιόμετρα μακριά από εκεί που ήμασταν πριν, αφού πίσω μου είναι το γήπεδο της Real Betis, το εστάδιο Benito Villamarín. Ωραία, βασικά το μισό, γιατί γίνεται renovation το γήπεδο και αυτή τη στιγμή είναι το μισό. Το γήπεδο αυτό χτίστηκε το 1929, αλλά τώρα 2025 ξαναλέω γίνεται renovation, γι' αυτό είναι καμπριολέ. Βασικά κάμπριο είναι όλο το γήπεδο, είναι μισό, είναι μια μισή πίτσα. Και εδώ θα έκανε τα spins ο Άνθονι. Βασικά πες να τα έκανε πέρσι, φέτος δεν τα κάνει εδώ, θα κάνει στο άλλο γήπεδο. Cool γήπεδο μπορώ να πω. Παρ' όλα αυτά τώρα είμαι αρκετά μακριά από το κέντρο και πρέπει να γυρίσω πίσω. Οπότε ίσως κάνω αυτό. Εδώ πέρα είναι cute όμως. Κρίμα που δεν παίζουμε εδώ. What can you do? Λοιπόν, πάμε προς το κέντρο τώρα, γιατί δεν έχω πάει καθόλου στο κέντρο και ίσως θα έπρεπε. So let's do that. Δεν ξέρω αν το είπα πριν. Παρ' όλα αυτά, αυτό το γήπεδο έχει 60.000 θέσεις. 60.000 άτομα πηγαίνουν εκεί για να δουν τον Άνθονι. Και τώρα που τελείωσα το football tourism, ήρθε η ώρα να κάνουμε και το κανονικό tourism. Οπότε πάμε στο Plaza de España. Κάθε πόλη έχει ένα Plaza de España. 36 λεπτά. Άρα το Plaza de España είναι μέσα σε ένα πάρκο. Αυτό το πάρκο είναι τεράστιο. Έτσι βλέπω από το Google Maps. Και το πρόβλημα είναι ότι θα ήθελα πάρα πολύ να το δω. Αλλά έχω κουραστεί. Και το μόνο που έχω φάει φέτος παιδιά, από τον Ιανουάριο. Σήμερα είναι αυτό το κρουασάν. Και η ώρα είναι 4 και 10. Θα έπρεπε σε κάποια φάση να φάω κάτι. Αλλά δεν ξέρω τι. Δεν ξέρω. Πατάτας μπράβας. Ένα χαμόν. Δεν ξέρω. Παιδιά, βλέπω ένα τρούλο εκεί πέρα. Ένα tower βασικά, δεν είναι τρούλος. Οπότε πάμε προς τα εκεί. Έχω γίνει ο Ευτύχης Μπλέτσας να πούμε από τα Lidl. Ο Happy Traveler από τα Lidl λοιπόν συνέχισε και βρήκε ένα ωραίο σποτάκι. Λοιπόν, αυτό το σποτάκι είναι εξαιρετικό.
Εξαιρετικά. Έχω μπροστά μου εδώ το καταράχτη του Νιαγάρα. Εδώ, καταράχτη του Νιαγάρα. Και τι δεν θα έδινα τώρα να έχω ένα γύρο κοτόπουλο βέβαια. Και μια κρύα μπύρα. Ανδρέα, πρέπει να συνεχίσει το περπάτημα γιατί θα σε βρουν εδώ πέρα. Εκεί πρέπει να είναι το Plaza de España. Εντάξει, σαν τον εθνικό κήπο στην Αθήνα δεν είναι, αλλά εντάξει, έχει και αυτό καλά vibes. Δείτε εδώ. Αυτό ψάχναμε, μάλλον. Δεν ξέρω. Ωραίο όμως, Πάμε να δούμε τι είναι, αφού είμαστε εδώ. Πάμε να δούμε. Λογικά εκεί είναι το Plaza de España. Ναι, γιατί βλέπω εκεί πέρα μια μεγάλη πλατεία. Οπότε είναι σίγουρα το Plaza de España. Αν δεν είναι, κλείνει το κανάλι. Παιδιά ήτανε, don't worry. Βρήκα τους υπόλοιπους τουρίστες, γιατί είμαστε στο Plaza de España όπως σας είπα. Και είναι busy, όμως είναι πάρα πολύ όμορφα. Ρε. Δείτε εδώ φάση. Πήγα να πέσω μες στο νερό. Το βλέπετε. Εντάξει, ό,τι και να πεις ήταν πολύ λίγο. Το ambience, η αρχιτεκτονική, τα vibes, όλα ήταν immaculate. Εντάξει, δεν λέω, τα λογάκια προσφέρουν αρκετά στο vibe της όλης φάσης εδώ. Παρ' όλα αυτά τα λυπάται full η ψυχή μου, γιατί κάνω αυτό το πράγμα κάθε μέρα. It's not nice. It's not nice. Επίσης, αυτοί που πληρώνουν, παιδιά, δεν σας ενδιαφέρει που είστε σαν σημαδούρα και όλοι σας κοιτάνε. Καλά, ρε Αντρέα, είσαι και εδώ σε μια κάμερα τώρα και μιλάς, δεν σε κοιτάει κανείς. Οκ. Παρ' όλα αυτά δεν είμαι πάνω σε μια άμαξα. Εγώ ακόμα πεινάω. Παρ' όλα αυτά είναι ωραία εδώ και θα κάτσω εδώ λίγο να τσιλάρω. Δείτε με πώς θα κάτσω. Μια χαρά. Ορίστε, και αυτή είναι η θέα μου. Super duper. Και έχουμε μια καραμπόλα. Έγινε μια καραμπόλα εδώ πέρα. Τα καταφέρανε και την αδειάσανε. Αδειάσαν τον δρόμο. Παρ' όλα αυτά τρακάρανε. 4 άτομα. Δεν ξέρω πώς το καταφέρανε. Παρ' όλα αυτά το κάνανε γι' αυτό. Να βλέπεις εδώ πέρα. Έχουν ποντιλιάρισμα. Είμαι πολύ μακριά ακόμα. Έχω κάνει 17.000 steps. Παρ' όλα αυτά συνέχισα. Και επιτέλους βρήκα σωστό καφέ. Επιτέλους, καλός καφές. Πλάκα κάνω, έτσι. Πάντως, όντως βρήκα διάφορα πράγματα. Ευτυχώς έχουν πάρκινγκ για άλογα, ρε φίλε. Και έλεγα εγώ πού θα άφησα το δικό μου, ρε φίλε. Και είχα στρεσαριστεί χωρίς λόγο. Αλλά γίνεται ταξίδι χωρίς δράμα. Επειδή ο ναός όλο περιτριγίζεται από τοίχο, δεν μπορείς να μπεις μέσα και δεν μπορώ να κάνω sneak peek. Και αυτή τη στιγμή είμαι πάρα πολύ κουρασμένος για να μπω μέσα. Παρ' όλα αυτά κάτσα κάτω. Και τελείως τυχαία πρέπει να πάω να παίξω λότο σήμερα, ρε φίλε. Μπροστά μου είναι αυτό. Το store της Real Betis. Εγώ ήθελα να έρθω εδώ για να πάρω μια φανέλα. Λοιπόν, ακούστε ποιοι είναι οι αριθμοί για να κερδίσετε το Joker. 35-69. Αφού πήρα μια μπλούζα και έφαγα αυτά, έκανα και καινούριους φίλους. Είδα μια τελευταία φορά τον νέο, περπάτησα λίγο και ξεκίνησα για το σπίτι. Λοιπόν, εγώ έχω τώρα την καταπληκτική ιδέα να πάρω ποδηλατάκι ηλεκτρικό να πάω σπίτι. Γιατί είναι υπερπατάω γύρω στα 40 λεπτά, παίρνω το ποδήλατο και φτάνω σε 10. Και επειδή στο Παρίσι είχαμε περάσει ωραία με το ποδήλατο. Έχει πάει αυτό γενικά. Θα πεθάνω. Αυτό κάνει πετάλι και πιάνει 50 χιλιόμετρα την ώρα, ρε. Νομίζω θα πάρω ποδήλατο, ελπίζω να μην σκοτωθώ. Θα μάθουμε γιατί στο επόμενο frame θα είμαι σπίτι. Αν δεν είμαι, θα είμαι στο νοσοκομείο. Ρε, ειλικρινά, μόνο εγώ θα μπορούσα να πάρω ποδήλατο που λέει ότι έχει 70 χιλιόμετρα range και δεν δουλεύει το μοτέρ. Τέλος πάντων, έχω φτάσει στη γειτονιά μου. Πάμε να κάνουμε ένα γρήγορο ριγκρού στο δωμάτιο γιατί έχω να μοιραστώ κάποια πράγματα μαζί σας για το τι θα ακολουθήσει. Επίσης, ελπίζω να μην φάω ξύλο γιατί έχω αυτό εδώ εγώ. Hello my mountains, καλώς ήρθατε στο crib μου. Λοιπόν, έχω κλείσει την πόρτα σε περίπτωση που έρθει ο συγκάτοικος. Δεν το ξέρω ποιος είναι, δεν ξέρω ποιος είναι. Τέλος πάντων, ήθελα να σας δείξω τι έχει εδώ. Επίσης, βλέπετε εδώ πέρα που αυτή η καρέκλα είναι στον τοίχο. Δεν είναι πάρα πολύ cool. Εδώ, σε αυτήν εδώ την τσάντα, έχω αυτό. Κριτσίνια. Έχω και αυτό. Απόδειξη. Αλλά επίσης, έχω και αυτό. Ο κουρέλας ο Ανδρέας αποφάσισε να αγοράσει μια μπλούζα της Μπέτης. Επειδή θα κερδίσουμε αύριο, ήθελα να έχω κάτι ρε παιδί μου να τους θυμάμαι. Πήρα τη δεύτερη εμφάνιση που είναι αυτή. Γιατί πήρα αυτή θα μου πείτε. Πήρα αυτή. Δεν φαίνεται. Αλλά πάνω, σε αυτή τη φανέλα εδώ, εδώ πάνω είναι το γήπεδο και δείχνει όλη τη γειτονιά. Εκεί πήγα σήμερα. Εκεί που πήγα και σας έδειξα το γήπεδο. Παρ' όλα αυτά, την τζίμπησα. Τώρα θα μου πείτε, Αντρέα, τι ώρα είναι. Η ώρα αυτή τη στιγμή, το τηλέφωνο μου είναι έξω ένα λεπτό. Λοιπόν, είναι 7.30. Εγώ στις 9.30 πρέπει να πάω στο ξενοδοχείο του Παναθηναϊκού. Αντρέα, γιατί θα πάω στο ξενοδοχείο του Παναθηναϊκού. Είναι έκπληξη. Οπότε εμείς θα τα πούμε στις 9.30. For now, hasta luego. Και πολύ στις 9.30 κατάφερα να βγάλω αυτή τη φωτογραφία και μετά πήγα για μια ποδηλατάδα. Α, κοιτάξτε το ΖΚ. Και το βράδυ ολοκληρώθηκε με όπερα. Έχει μάτς σήμερα. Λοιπόν, σε αυτό το κανάλι έχουμε πάει με τον Άγιαξ πέρσι, δεν κερδίσαμε. Έχουμε πάει με Rangers, δεν κερδίσαμε. Πήγαμε με Young Boys,
κερδίσαμε. Πήγαμε με Φέγενορντ, δεν κερδίσαμε. Σήμερα, άμα περάσουμε, θα διαγραφτούν όλα αυτά. Οπότε, σας παρακαλώ να κερδίσουμε, όχι να κερδίσουμε, να περάσουμε. Να περάσουμε στην επόμενη φάση. Δεν με ενδιαφέρει. Χάσουμε, κερδίσουμε. Φυσικά, ισοπαλία να φέρουμε. Μπόμπα. Οπότε, σήμερα θα πάνε όλα καλά. Η ώρα είναι σχεδόν 2. Θετικά vibe. Πάμε να κάνουμε διάφορα πράγματα τώρα μέχρι να πάμε στο τέτοιο. Στο meeting point και τα λέμε εκεί. Ωραίο. Εν τω μεταξύ, έχει κατοζέστη και έχω φέρει και φούτερ μαζί μου για το βράδυ. Σαν να έχω τη γιαγιά μου να μου λέει πάρε μια ζακέτα, θα κρυώσεις. Λοιπόν, πρώτο γεύμα της ημέρας, η ώρα 3:30. Δεν έχουμε πιει ούτε νερό, ούτε καφέ. Και τι πίνουμε πρώτο πράγμα? Το ωραία. Λοιπόν, αυτό που μου τις πάει όταν πηγαίνουν σε τουριστικά μέρη είναι που γίνεται χαμός. Οπότε, συμβουλή, μην πηγαίνετε σε πολύ τουριστικά μέρη. Και να φύγετε λίγο προς τα έξω. Το λέω εγώ και είμαι μέσα κέντρο Σεβίλη. Έχουμε ακόμα ώρα να σκοτώσουμε, οπότε θα φάμε και μετά πάμε στο σημείο συνάντησης. Μετά από ένα γεύμα γεμάτο λαχανικά, δείτε εδώ πώς έχει παρκάρει ο τύπος. Άρχισε επιτέλους η αντίστροφη μέτρηση για να πάμε προς το σημείο συνάντησης. Έτσι ώστε να πάμε στο μάτς. Εν τω μεταξύ, μην πιστεύετε ότι έχεις και πολλά πράγματα να κάνεις όταν πηγαίνεις σε μάτς εκτός έδρας. Δηλαδή, ή θα χαλάσεις όλη σου την ημέρα, μιλάμε για το match day, κάνοντας κύκλους στην πόλη, ή θα πας να κάτσεις κάπου να φας. Οπότε αυτό έχω κάνει. Δεν έχω κάνει τίποτα άλλο. Τέλος πάντων, η ώρα έχει πάει. Τι έχουμε μάθει σε αυτό το βίντεο, την ώρα. Να λέμε την ώρα έχουμε μάθει σε αυτό το βίντεο. Λοιπόν, η ώρα έχει πάει 5:30. Οπότε εγώ τώρα πηγαίνω προς το meeting point, έτσι ώστε να δω λίγο ατμόσφαιρα και να αρχίσουμε να πηγαίνουμε προς το γήπεδο. Οπότε πάμε μαζί στο meeting point. Επίσης, ρε παιδιά, ο ήλιος που πήγε. Έχω πάρει ζακετούλα όμως, οπότε είμαστε έτοιμοι. Είμαστε έτοιμοι για τα πάντα. Εκτός από βροχή, γιατί δεν έχω μπρέλα. Εγώ θα το πω πάντως. Η Μαγιόρα είναι καλύτερη. Αν δεν συμφωνείτε, δεν με ενδιαφέρει. Λοιπόν, ένα γρήγορο weather report. Αισθάνομαι βροχή. Μπορεί να έβρεχε λίγο, παρόλα αυτά, εγώ είχα φτάσει. Μαζί μου και πολλοί αστυνομικοί. Πάμε να ακούσουμε και να δούμε πώς ήταν η ατμόσφαιρα. Όπως συμβαίνει σε κάθε ταξίδι, σου λέει ένας εκεί πέρα, ξέρω εγώ, 6 και θα φύγουμε 7:30. Περιμένουμε, παιδιά, δεν έχουμε κάτι να κάνουμε. Σας λέω, όταν έχεις εκτός, απλά περιμένεις. Και κάπου θα φτάσεις γήπεδο, και όταν φτάσεις γήπεδο, θα δεις το μάτσο. Αυτό. Στην υγεία σας. Πάντως η ώρα για να φύγουμε έφτασε. Πραγματικά δεν έχω ξαναδεί τόσο κόσμο σε εκτός έδρας μάτς. Το πάρτι συνεχιζόταν και να σας πω, παιδιά, κλείσαμε ολόκληρους δρόμους. Κάναμε και ένα ωραίο tour πάνω στη λίμνη γιατί έτσι μας πήγαν στο γήπεδο βασικά. Λογικά εμένα ψάχνουν και στο ελικόπτερο, παιδιά, εδώ είμαι. Είδαμε και τη γνωστή γέφυρα. Δεν ξέρω αν είναι γνωστή. Μετά από περίπου 2 χιλιόμετρα αρχίσαμε να φτάνουμε στο γήπεδο. Ρε, ειλικρινά, δεν έχω ξαναδεί τόσο κόσμο. Ποτέ. Γι' αυτό είναι πρωτόγνωρο για μένα. Εντάξει, οκ, και είναι αρκετά οργανωμένοι οι Ισπανοί. Οπότε bonus points γι' αυτό. Ακόμα περπατάμε κάνα μισάωρο τώρα. Αλλά επιτέλους φτάνουμε στον προορισμό μας. Και τι προορισμός, έτσι. Ένα άλογο. Λοιπόν, είμαστε 45 λεπτά πριν το μάτς και όλα κομπλέ, όλα κομπλέ. Το γήπεδο άδειο, παρ' όλα αυτά θα γεμίσει, μάλλον. Πρώτα μπήκαν οι τερματοφύλακες της Real Betis και μετά αυτοί του Παναθηναϊκού. Η ώρα πέρναγε, το γήπεδο γέμιζε. Ορίστηκε η παίκτης του Παναθηναϊκού. Ναι, και η παίκτης της Betis. Μισή ώρα πριν τη σέντρα, πάμε δυναμικά. Λοιπόν, είμαστε ένα 20 λεπτό πριν το match. Παιδιά, αυτό θα γεμίσει ούτε αύριο, ρε. Μόνοι μας θα είμαστε, μια χαρά. Η ώρα πέρναγε, οι παίκτες πήγανε προς τα αποδυτήρια, αλλά τα τραγούδια συνεχίστηκαν. Λοιπόν, αυτή η κερκίδα γενικά είναι ψιλοάδια. Εδώ κάτι παίζει. Λογικά κανένα σαραταριά παίζει να είναι άλλη, αλλά έχει φασαρία, έχει τα βαντούρι, έχει τα καλά είναι. Οκ, ίσως σιγά σιγά να γεμίσει. Πίστευτα πράγματα, πίστευτα. Παιδιά, η ατμόσφαιρα ήταν όντως καταπληκτική, οπότε πάρτε μια γεύση.
Και κάπως έτσι φτάσαμε στη σέντρα. Το μάτς ξεκίνησε αργά, παρόλα αυτά ο Παναθηναϊκός έχει μια τεράστια ευκαιρία με τον Πελίστρη. Βάλτο, κύριε Πελίστρη, βάλτο. Όχι ρε φίλε! Η ατμόσφαιρα είναι μαγική. Αλλά ρε Πελίστρη, βάλτο εκεί πέρα ρε φίλε, βάλτο εκεί πέρα. Παρόλα αυτά, μετά από αυτό το hype αυτής της φάσης, έγινε αυτό. Στο 7. Ωραία. Καλά. Ωραία, τώρα θέλουμε γκολ. Κάθε φάση μυρίζει γκολ ρε φίλε. Δεν μπορώ άλλο. Δεν μπορώ άλλο. Όχι, όντως, κάθε φάση μυρίζει γκολ. Πού να ξέρω τι θα γίνει μετά. Λεπτά, 130 παλμοί ρε φίλε. Όχι ρε φίλε. Έχουμε φτάσει στο 38. Έχουμε ισορροπήσει. Παρ' όλα αυτά οι παλμοί μου είναι πάλι 130. Απλά θέλω να δω ένα γκολ. Εμείς να βάλουμε, όχι αυτούς, γιατί αυτούς τους είδα. Λοιπόν, αυτή τη φάση θα στηρίξω από την αρχή. Είναι η φάση του δεύτερου γκολ που τρώει ο Παναθηναϊκός. Γενικά υπάρχουν κακές λέξεις, οπότε το νου σας. Απλά είναι αστείο πόσο μπερδεμένοι ήμασταν όλοι. Offside, foul, δεν ξέρω, εγώ πάντως offside είδα. Τελικά έδωσε γκολ. Ημίχρονο, 2-0. Όλη αυτή την ξενέρα, πρώτη φορά την ξαναζώ. Ένα γκολ στο δεύτερο, παιδιά, ένα γκολ. Η ελπίδα τελευταία πεθαίνει. Η ελπίδα πεθαίνει τελευταία. Ελληνικά. Μετά από αυτό το μάθημα ελληνικών, ήρθε η ώρα να δούμε το δεύτερο ημίχρονο. Άντε, δεύτερο ημίχρονο, πάμε να δούμε τι θα δούμε. Στο δεύτερο ημίχρονο ο Παναθηναϊκός είχε μπει δυνατά, κρατούσε μπάλα. Το πρόβλημα είναι ότι δεν έκανε σουτ σχεδόν ποτέ. Και άμα έκανε, πήγαινε κάπως έτσι. Ένα σουτ, ρε παιδιά, ένα σουτ, κάποιος να το πουπονίσει. Όλα αυτά γι' αυτό! Ναι, παρόλα αυτά πήγε για τρίτο γκολ. Κλαράγια μου, δυστυχώς. Πάει. Είχα που είχα ξενερώσει full, γίνεται και αυτό. Κάπου εδώ είναι που σκέφτομαι ότι έχω να κάνω και 22 ώρες ταξίδι αύριο. Παρ' όλα αυτά, μάθαμε ότι 60.000 κόσμος ήταν στο γήπεδο και ο παδί της Πέτης πέρναγαν μια χαρά. Φιλαράκια μου, δυστυχώς 38 ώρες ταξίδι χωρίς λόγο. Τουλάχιστον η Σεβίλη είναι ωραία σαν πόλη. Κάτι είδαμε κάπου. Δεν έχω να πω κάτι, δεν έχω. Θα τα πούμε έξω γιατί τώρα ό,τι και να πω είναι πάρα πολύ λίγο. Πάρα πολύ λίγο. Αυτά. Ήμουν ο Αντρέας και τώρα πρέπει να περιμένω και ένα κατσάρτο για να φύγω. Και αυτό είναι κυριολεκτικά το τελευταίο πλάνο που έβγαλα από Ισπανία. Οπότε. Γεια σας. Λοιπόν, η αλήθεια είναι ότι εγώ δεν τελείωσα ποτέ το βίντεο κανονικά. Το τελευταίο πλάνο που όντως έβγαλα την Ισπανία ήταν αυτό εδώ, που ήταν το τελευταίο πλάνο που είδατε στο βίντεο. Μπορώ να σας πω με μεγάλη βεβαιότητα ότι ήμουνα full ξενερωμένος. Γιατί χάσαμε 4-0. Νομίζω είναι αρκετά καλός λόγος γιατί να είναι ξενερωμένος κάποιος. Αυτός ήμουν εγώ λοιπόν. Ήμουν ξενερωμένος. Ναι, οπότε δεν είχα πολύ όρεξη να κάτσω και να κάνω κάποιο reaction μετά στο Airbnb έξω από το γήπεδο. Γιατί πολύ απλά δεν ήθελα. Και μετά πήγα και πια μπύρες για να ξεχάσω. Και την επόμενη μέρα είχα αυτό το μεγάλο ταξίδι. Νόμιζα ότι αυτό το ταξίδι
ταξίδι από Σεβίλη στο Τορόντο θα μου πάρει γύρω στο 20ωρο. Τελικά μου πήρε 23 ώρες. Έφτασα σπίτι 3:30 το πρωί. Εδώ είναι τα stories που έκανα στο Instagram που μπορείτε να με κάνετε follow εκεί, γιατί εκεί τα βάζω όλα. Σαν ταξίδι ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Ήταν τα πιο δύσκολα και πιο κουραστικά ταξίδια που έχω κάνει ποτέ. Ο λόγος ήταν ότι έφαγα γύρω στις 40 ώρες για να πάω και να γυρίσω. Και είχα μόνο 2 μέρες σε Σεβίλη, οπότε δεν μπορώ να πω ότι την έχω δει super καλά. Οπότε θα πρέπει να ξαναπάω. Αν και δεν θέλω να ξαναπάω, γιατί παιδιά εντάξει, όπως να το κάνουμε, με έχει στιγματίσει αυτό το match. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο. Λίγο πιο μεγάλο από τα βίντεο που κάνω συνήθως, γιατί όταν πάμε σε ένα match απλά σας δείχνω το match. Ελπίζω να πήρατε μια γεύση το πώς ήταν nice εκεί στην Ισπανία με 4.000 κόσμο, 3.500, δεν ξέρω πόσο κόσμο ήταν, αλλά ήταν πάρα πολλοί κόσμος. Και άμα σας αρέσουν αυτά τα βίντεο, ανεξάρτητα τι ομάδα που υποστηρίζετε, whatever, κάντε ένα like και subscribe, γιατί για να κάνω εγώ αυτά τα βίντεο πρέπει να πάρω χρόνο από τη δουλειά, πρέπει να πάρω time off από τη δουλειά και χαλάω δικά μου χρήματα για να πάω. Οπότε ένα like και ένα subscribe έτσι ώστε να βγει αυτό το βίντεο και να το δει πιο πολλοί κόσμος, βοηθάει πάρα πολύ. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Ήμουν ο Αντρέας και θα τα πούμε ξανά μια άλλη φορά. Γεια χαρά.